Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε GTRP και θα παίξουμε κρυφτό σε όλη την πόλη. Με εδώ πέρα με το φίλο μου. Πες γεια. Γεια σας σε όλους που το βλέπουν. Ωραία, λοιπόν. Θα έχουμε... Λοιπόν, πάμε Πέτρα σε λίγο χαρτία. Περίμενε. Θα έχουμε 5 λεπτά να κρυφτούμε και 10 λεπτά θα ψάχνουμε ή εγώ, το φίλο μου ή ο φίλος μου εμένα. Και έχει 5 λεπτά να κρυφτεί. Έλα να παίξουμε Πέτρα, μου λείψε λίγο χαρτί. Εδώ με την κρυπτονάρα μου εδώ πέρα. Ναι. Έλα. Μισό. Λοιπόν, με το 1. Περίμενε. Το 1, έτσι. Ναι, έτοιμος. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ωραία, άρα τι κάνουμε? Λοιπόν, Φεύγω εγώ. άρα κρύβομαι, επειδή Ωραία. νίκησα. Ωραία. Και περιμένεις 5 λεπτά, κάτσε να βάλω χρονόμετρο. Μαγκές, έχει 5 λεπτά να κρυφτεί. Βρήκα, όποιος χάσει που θα υπάρχει ξανά μου στη θάλασσα. Ωραία. Πάμε να αποτύξει πάλι ο φίλος μου από εδώ πέρα. Έτοιμος. Κάτσε να βάλω. Εγώ έχω πάλι. Εγώ 10 λεπτά έχω. Όχι, βάλω το την αρχή. Κάτσε έναρξη. 5 λεπτά έχει ο καθένας. 5 λεπτά κρύβεσαι και εγώ σε ψάχνω 10. Ωραία, βάλω από την αρχή. Ωραία, έχω βάλει εγώ. Βάλω κι εγώ τώρα. Φυλάς εκεί πέρα, μην βλέπεις. Όχι. Σε 3. Δεν έχεις να βλέπεις το πάρτι. Εξάλλου δεν μπορώ. Ωραία, 3, 2, 1. Ωραία, μάγκες, τώρα απλά περιμένουμε 5 λεπτά. Δηλαδή και εμείς θα πούμε τότε. Όπα, έλειξε το χρονόμετρο. Πες να πάρω τηλέφωνο. Καλό. Έλα, ξεκινάω, δώσε μου ένα hint. Έχω 2 hint, ναι. Πες μου ένα. Τώρα. 2 ή 3, θες να σου πω 3 μικρά ή 2 κανονικά? 2 κανονικά. Τα χάπια. Τα χάπια. Ποια? Δεν σε ακούω καλά. Λέω είναι τα χάπια. Χάπια, οκ. Το ένα, ναι. Θες να σου πω το δεύτερο ή πιο μετά? Πιο μετά. Ξεκινάει το χρονόμετρο από τώρα. Ωραία, μάγκες, ξεκίνησε. Τα χάπια. Θα πάω να δώσω φαρμακείο. Κατευθείαν έτσι, μπαμ. Θα πάω να αποτύξει τώρα. Δεν είναι εδώ. What? Σε μπεις και μέσα. Μπορείς να μπεις και μέσα και δεν είναι εδώ, μάλιστα. Μου ψάξουμε καλά. Έχει πάει κάπου εδώ, κάτω. Πάρε. Οκ. Δεν είναι εδώ, ρε μπρο. What? Χάπια. Οκ. Όπα, το αμάξι. Άρα θα σου έφαγα να ντάμε ξανά. Οκ. Μετά χάπια. Οκ. Ξέρω ρε μπρο. Αυτό το χάπι. Οκ, πάμε εδώ πέρα. Ξέρω εγώ ρε μπρο, και πάνω δεν πάω γιατί. Αν με κυνηγήσει αστυνομία, την έχω βάψει. Τι να θέλει αυτός? Γιατί όλοι έχουν τέτοια μάξια, μπρο. Πού πάω κι εγώ τώρα? Όπα. Έχω 7 λεπτά, λέει. Εδώ δεν είναι. Θα τώρα πάρουμε ένα τηλέφωνο. Μόλις θα σε παίρνα. Ναι, δώσε. Είμαστε. Στα 6,5 λεπτά δώσε μου άλλο ένα hit. Το hint είναι το τελευταίο και το hint είναι Να σου ρέμα πω. με νερό. Ρέμα με νερό, οκ. Οκ, το δέχομαι. Σε άλλα 5 λεπτά. Αλλά 6 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα έχω. 6, ωραία, κάτσε να βάλω 6 λεπτά. Ωραία, μα και κάπου εκεί πες να είναι. Βασικά, σκεφτώ καλύτερα. Μπρο, ρέμα με νερό μόνο εδώ πέρα έχει και είναι κοντά στα χάπια. Όχι. Καλά ρε μπρο, πώς θα πάω? Εκεί πέρα ρε μπρο. Να πάω εκεί πάνω. Από πού περνάω?
Αν το βάλω πιο εδώ. Και τώρα πάμε λίγο προς τα κάτω. Αν και χάνουμε χρόνο, είναι επικίνδυνο για εμάς. Δεν έχω και βενζίνα. Όπα. Ωραία, πάω εκεί για αρχή. Ωραία, και τώρα πάμε εκεί πέρα. Όπα, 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 όπα. Εντάξει, δεν πειράζει. Αγιές μας κάνει το μας. Πού πήγε το ταξί μου? Λέω σε αυτοί οι ταξιτίδες. Δεν μπορούν να έχουν καλά τη δουλειά τους. Όπα, όπα. Έλα ρε μπρο. Γρήγορα. Ωραία τώρα μάγκες. Τελείωσε. Εντάξει πάει τάπες κιόλας. Έχανα. Αλλά χρήμα άμα στρίψεις και πολύ θα σου γεννήσει τούμπα. Έχω 1,5 λεπτό ακόμα ρε. Έχω 1,5 λεπτό ακόμα. Μου φαίνεται κάποιος θα χάσει. Περίμενε. Εγώ νομίζω θα σε βρω. Πού νομίζεις ότι είμαι? Ναι μπρο, εγώ κοντεύω να σε βρω, το ξέρω. Άμα χάσεις μετά σταματάμε έξω από το βήμα. Μετά πάμε εκεί πέρα πάλι, κρύβομαι εγώ. Και αν με βρεις, βουτάω. Αν δεν με βρεις, βουτάμε και οι δύο. Ή κανείς. Σε μόλις ο χρόνος. Ωραία, πού είσαι ρε μπρο? Πού ήμουνα? Ναι. Στα αμπέλια μπρο ήμουνα. Στα αμπέλια. Μπρο, όχι ρε φίλε, πήγα λάθος. Όχι ρε φίλε, πήρα μια λάθος. Σου είπα, έχει χάπια και έχει ρέμα με νερό. Πόσο πιο απλό. Στα Μπρο, αμπέλια είμαι. πήγα στο πάνω ποτάμι. Όχι ρε φίλε, θα σε είχα βρει. Είσαι εκεί πέρα που είναι κάτω. Δίπλα από το στρατό. Ναι, πάω, εκεί ήθελα να πάω, αλλά πήγα στο πάνω, δεν πειράζει. Ωραία, συνάντηση εκεί πέρα που ξεκινάμε. Ωραία, μάκες, τώρα έχω εγώ 5 λεπτά. Να πάρω αυτό. Θα ρωτήσω. Να πάρω αυτό. Μπρο, όχι, είναι πάρα πολύ γρήγορα. Και, Δεν γίνεται, όχι. Αυτό είναι full γρήγορα. καλά. Μάκες, γκρινιάζει, οπότε αφήστε το. Ωραία. Σε κάποιο άλλο βίντεο θα το χαρείτε. Ξανά. Και αυτό. Ωραία, έλα. Μισό να δω που θέλω να πάω. Εγώ έβαλα. Περίμενε, μην το ξεκινήσεις. Έχω βάλει, μπρο, έχω βάλει. Μην το ξεκινήσεις ρε μπρο, αφού δεν έχω φύγει. Ωραία, περίμενε. Από τα φύγω. 3, Ωραία, ναι. 2, 1. Ωραία μάγκες, είδατε που θέλω να πάω. Γενικά εντάξει, δεν είναι και μια κόμμα. Ωραία μάγκες, πάμε. Ωραία, εδώ για να μην το δει. Και πώς το κλαμπάκι να ράξω. Τώρα να του πω ότι το δουλεύει κάποιος άνθρωπος ή απλά είναι ανοιχτό έτσι. Εντάξει, δεν είχαμε δει ποτέ. Ξέρω, τώρα μπορώ να κάνω ένα τηλεφωνάκι και να το πω. Έλα, μπρο μου, ξεκινά. Έλα, ξεκινά. Ωραία, κάτσε περίμενα να βάλω 10 λεπτά. Να σου βάλω τέτοια, να σου πω που περίπου είμαι. Πες ένα hint από τα 2 hint. Ωραία, να δω τι να σου πω. Ωραία. Να σου πω ότι δεν είμαι στην πόλη.
Νομίζω αυτό σου αρκεί. Στην πόλη δεν μου αρκεί ρε μπρο, άλλο χίνει. Ρε μπρο, σου αφαιρώ όλη την πόλη. Ωραία. Άλλο χίνει τώρα έπρεπε να. Έπρεπε. Εντάξει. Οκ. Γιατί σου έχω πει είναι πολύ μεγάλο. Σου έχω αφαιρέσει ένα πολύ μεγάλο μέρο τη πόλη. Μέρος της πόλης στην πόλη και όταν λες πόλη παίρνει και το σπίτι του Μάικλ, ας πούμε, τόσο πάνω. Ωραία, λοιπόν. Παραλιακή μπορεί να είμαι. Δηλαδή, μετράει η παραλιακή. Μετράει το παλέτο. Μετράει από δεξιά, αστυνομία. Μες στην πόλη εννοώ. Μπορεί να είναι και ο Μάικλ, ναι. Εντάξει. Ωραία, και σου είπα. Θες το επόμενο hint. Δεύτερο hint, πάμε. Ωραία, να σου πω τώρα. Τι να σου πω. Ωραία, βλέπεις εκεί που μπορούν να κάνουν Πες. ATM robberies, το βλέπεις αυτό? Ποιο? Που μπορούν να κάνουν ATM robberies. Δεξιά το χαπάκι. Δεξιά το χαπάκι. Ναι, εκεί δεν βλέπεις ότι είναι ένα κόκκινο. Ωραία, τις φυλακές τις βλέπεις? Φυλακές, ναι. Ωραία, από μέχρι πάνω που είναι η ευθεία από τις φυλακές μέχρι κάτω δεν είμαι εκεί πέρα. Δηλαδή από όπου σχηματεύει μέχρι πάνω και μέχρι κάτω δεν είμαι. Τέλος πάντων. Κλείσε. Α, και δεν θα με βρει ποτέ. Θεωρητικά δεν θα με βρει. Στο έχουν μείνει 5 λεπτά. 5 λεπτά. Πού να είναι τώρα αυτός? Ωραία, του είπα ότι δεν είμαι σε όλο αυτό. Δηλαδή ότι έχει να ψάξει αυτό εδώ πέρα. Μπορούσα να το πει και από εδώ πέρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, μα και τώρα απλά περιμένουμε. Αλλά 4 λεπτάκια. Δεν θα με βρει ποτέ, ρε παιδί. Με θεία το σπίτι του Hitman. Με θεία το σπίτι του Hitman. Αλλάζουμε εδώ πέρα. Μισό του πω 2,5 λεπτάκια. Να το χτυπήσω μία. Άστον, γιατί μετά θα λέει ότι ήταν κάθε θερό και το ένα και το άλλο. Είναι δύσκολο να βρεις τον άλλον σε όλο αυτό, ρε παιδί. Αλλά εντάξει, εγώ του είπα ότι δεν είμαι σε όλο αυτό. Σε όλο αυτό δεν είμαι. Με παίρνει Discord, μισό. Α, να τους μαγείς, να τους μαγείς, έρχεται. Πάμε τώρα κάνουμε, κάνουμε. Όχι, εντάξει. Τι να κάνει μόνος, εντάξει, δεν χρειάζεται. Έλα, μπράβο, πάμε να βουτήξουμε, είμαστε άχρηστοι και οι δύο. Πώς έχω κάνει, μη ρωτήσετε πώς έχω κάνει το αμάξι να πω ένα τέτοιο άτομο. Πάμε. Είμαστε άχρηστοι και οι δύο, πάμε να βουτήξουμε και οι δύο. Περίμενε, ωραία, εγώ βγάζω ένα λεπτό έτσι. Ναι ρε προχει εγώ. Ωραία. Συγχρονισμένα ρε. Κάτσε να βγάλω και παπούτσια, ναι. Ναι μπράβο μου, πάμε. Λοιπόν, με το ένα, λοιπόν. 3, 2, 1. Ο σκάμερ. Παιδιά, δεν τηρεί το λόγο του, να ξέρετε, δεν τηρεί το λόγο του. Ωραία το σκάμερ. Α, έπεσε. Γιατί? Με ρούχα. Γιατί με ρούχα ρε? Εγώ ήθελα να σας καμάρω και να μην πέσω καν μέσα, αλλά κατά λάθος έπεσα. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Α! Πρέπει να κάμαει στο νερό τώρα. Ωραία Βάκης, αυτό ήταν ένα βίντεο. Stop. Ωραία μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Όλη την κοινοποίηση να βρίσκετε παρακολουθείτε σας. Και τα λέμε στο επόμενο. Ciao.